Γεια σας παιδιά, εδώ Παναγιώτης TV, ναι, ο καλύτερος YouTuber στην Ελλάδα, έτσι λένε φήμες. Σήμερα λέω να σχολιάσω τον Νίκος TV. Λοιπόν, δεν μπορεί, όχι, δεν το έχει. Έχει περισσότερες γραφές από μένα, αλλά εγώ είμαι καλύτερος, πιστεύω βγάζω καλύτερα βίντεο και θα σχολιάσω και το 2J. Ναι, είναι ένας καλός YouTuber, τον έχουν συμπαθήσει, όχι τον έχουν συμπαθήσει, βλακίες λέω, βλακίες κάνει κι αυτός. Και σας πληροφορώ ότι στο επόμενο βίντεο θα παίξω FIFA 17 στο PlayStation. Γεια σας, αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και ένα subscribe. Γεια σας.